μαζευτήκαμε σήμερα, διότι η πολιτική την οποία ασκεί η κυβέρνηση είναι εξαιρετική για όλα τα ταμεία, για το ΙΚΑ, το Δημοσίου, το ΑΕ, για όλους. Αυτή η κυβέρνηση δεν μπορεί να πάει και δεν πρέπει να πάει, γιατί έχει μια σαν γνώμονα την υποστήριξη του κεφαλαίου. Δεν έχει κανέναν άλλο στόχο να καταπατήσει όλα τα δικαιώματα των εργαζομένων και να είναι μια συνέχεια της προηγούμενης όλης πολιτικής των δεξιών και είναι να φτάσει στην ακροδεξιά πολιτική της με αυτήν τη συνεχόμενη κατάσταση που δημιουργεί. Αυτή τη στιγμή οι συνταξίες σας πώς ανέφερε? Οι συνταξιούχοι? Η δική σας πώς? Έχει πέσει πολύ? Η σύνταξη? Ναι. Στο 50% είναι ορονών. Ορονών, έτσι. Ναι, Πώς βγάζετε πέρα ένας συνταξιούχος σήμερα ημέρα, πώς θα βγάζει πέρα? Πώς θα βγάζουμε πέρα? Χωρίς να ξοδεύουμε τίποτα, περπατώντας, δεν χρησιμοποιούμε ούτε λεωφορεία γιατί δεν υπάρχουν χρήματα. Και στο σπίτι ο καθένας εκεί διαβιώνει, ας πούμε, κρυφά, με ψωμί, κρεμμύδι, είναι η αλήθεια. Έχει ποιότητα ζωής σας οπότε, έχει οικονομική δεν υπάρχει ποιότητα ζωής. Δεν υπάρχει ποιότητα ζωής. Τα τελευταία πόσα χρόνια με την αλλαγή της κυβέρνησης, δηλαδή πότε παρατηρείτε πιο έντονα? Από τη στιγμή που καταπατήθηκαν όλες οι κατακτήσεις που είχαν οι εργαζόμενοι και οι συνταξιούχοι, δηλαδή από την εποχή των μνημονίων και μετά, συνεχίζεται ο κατήφορος αυτός. Δεν ξέρω αν ξέρεις, εκεί είναι ο πρόεδρος των συνταξιούχων, ο Δήμος ο Κομπούρης. Ποιος είναι? Αυτός εκεί. Με την ομπρέλα? Όχι με την ομπρέλα, δίπλα. Όχι ο πολίτης. Των συνταξιούχων. Του ΙΚΑ. Του ΙΚΑ, ο κύριος μου είπατε το όνομά του. Ο Κομπούρης ο Δήμος. Συνάδελφοι, αν θέλετε να κάνετε κάποια συνέντευξη. συνάδελφοι συνταξιούχοι.